αλήθεια. Έφερε το ποτάμι. Τελικά σε έφερε. Αυτές οι ράγες παράλληλες σαν τις ζωές των ανθρώπων συγκλίνουν στους σταθμούς, στους σταθμούς των τρένων και στους σταθμούς της ζωής. Το τρένο κάποιος πάει μακριά, κάποιος φέρνει, οι άνθρωποι φεύγουν, έρχονται, όπως ο Στράτος ήρθε, τον έφερε το ποτάμι. Πάμε σπίτι. Φυσικά, δεν μιλάει. Δεν σε ξέρει. Πώς δεν με ξέρει, πατέρας της είμαι. Αν την έβλεπες έξω, δεν θα την αναγνώριζες. Ναι, καλά. Εγώ θα την αναγνώριζα ενδέα και σε χίλια παιδιά μέσα. Η ψυχή μου, πόσο όμορφη έχει γίνει, αγάπη μου. Έλα, καρδιά μου. Όλο ψυχή. Έλα, Θεόβουλε, πού ήσουν, ε? Ευχαριστώ πολύ. Πού ήσουν, ε? Γιατί, αγάπη μου, θα γίνεις μάνα. Είσαι 7, 2 μήνες δεν είναι τίποτα και... Άμα νιώσεις άσχημα, θα σταματήσω. Ωραία, άμα είναι να περιμένουμε να νιώσεις άσχημα, φέξε μου που γλίστρισα. Ναι, Αντρέα, τότε θα είμαι 4 μηνών και κάτι. 2 μήνες δεν είναι λίγο για να το κάνω. Πρέπει να οικονομικό είναι το θέμα. Θα μας σώσουν 2 μήνες που θα δουλέψεις. Ναι, όλα και κάποιες τρύπες θα δουλώσουν. Τώρα αυτές τις παρούφες θες και τις λες ή σου φεύγουν έτσι αβίαστα. Μην αρπάζεις, αγάπη μου, εγώ δεν το έπεσα έτσι. Πώς το έδωσες, ανάποδα? Όπως ξέρεις, τα λεφτά που μου έδωσε ο Αμοιράς για το παιδί δεν τα έχω πειράξει. Καλά έκανε. Αυτό σκέφτομαι, να τα αφήσω για αργότερα. Αν δούμε τα ζόρια, ρε παιδί μου. Σαν μου αρέσει να τραγουδάω, θέλω να μου έδωσε. Λοιπόν, αγάπη μου, πάμε ταξίδι του μέλητος. Δεν θέλω να μαλώσουμε. Εντάξει.
Θα δούμε. Εντάξει. Καλή. Ωραίο είναι. Μια χαρά του είσαι έξω. Το καταδύναμη. Και η περιοχή είναι πολύ ωραία. Εσύ βέβαια την ξέρεις καλύτερα από μας. Ποιος σας σκέφτηκε να έρθείτε εδώ? Τι σημασία έχει? Ποιο, δεν έχει σημασία, έτσι ρωτάω. Εσύ είχες φύγει. Ο Ανδρέας και η Έλσα αποφάσισαν να έρθουν εδώ που ήταν το ίδρυμα. Εγώ ακολούθησα, μετά ήρθαν και οι άλλοι. Ο Ανδρέας και η Έλσα παντρεύτηκαν. Το ξέρω. Από χθες ήμουν. Και γιατί δεν ήρθες κατευθείαν? Πού να έρθω ρε κοινό, στο γάμο. Εσείς είχατε χαρά. Τώρα... βέβαια. Μη μας κόψεις και πάνω στο γλέντι. Παρουσία μου και μόνο. Ξέρω τι γίνεται. Ξέρεις. Τίποτα δεν ξέρεις. Αλλά δεν είναι η κατάλληλη στιγμή για να το συζητήσουμε. Κάνε ένα μπάνιο. Ξεκουράσου. Και να φας. Πω στοίχημα. Αποκλείται να έχεις φάει από χτες. Το κέρδισες το στοίχημα. Άσε με να σε κοιτάξω. Δεν ξεθόριασε η μορφή σου. Ποτέ δεν ξεθόριασε. Μη μιλήσεις. Όχι τώρα.